Καλησπέρα κύριε Τανιμανίδη. Γεια σου αγαπητέ Γρηγόρη. Τι κάνετε κύριε Τανιμανίδη, καλά είστε? Είμαι σε ένα πάρκι νερός, αγαπημένο μου φίλο εδώ στην Εγνατία και περιμένω να μιλήσουμε. Παρότι η φωνή είναι λίγο κομμένη, αλλά δεν πειράζει, θα το παλέψουμε. Αρχικά χρόνια πολλά, ζήτω το έθνος. Χρόνια πολλά, ναι. Ζήτω Ελλάδα, ζήτω η Ελλάδα, ζήτω οι Έλληνες. Να έχουμε ψηλά το κεφάλι και το έθνος μας, το οποίο θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε πώς θα συνεχίσει να είναι ένα μεγαλουργή και να μην μας τρώει η μιζέρια. Είναι ένα θέμα μεγάλο αυτό, αλλά θέλει πολλή συζήτηση. Βέβαια. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε. Χρόνια πολλά στην πόλη μας, χρόνια πολλά ο Άγιος Δημήτρης να μεσητεύει για όλους, ο προστάτης αυτής της πόλης. Και ας πάρουμε από το παράδειγμά του. Αγωνιστής που θυσιάζεται για τις ιδέες του και τα πιστεύω του. Αυτό κάνει ο καθένας μας πράξη. Έτσι. Θυμάμαι παλαιότερα, γιατί είχαμε και ένα περιστατικό με έναν δημοσιογράφο που τον διώξαν από την Τουρκία, δεν δεχθήκανε να μπει στη χώρα. Ναι. Και θυμάμαι παλαιότερα το ότι είχατε ζήσει κι εσείς κάτι παρόμοιο, αν και σας είχαν συλλάβει. Θέλετε λίγο να μας πείτε τι ακριβώς είχε συμβεί? Αγαπητέ Γρηγόρη, πράγματι το πρόσφατο περιστατικό 20 ημέρου νομίζω, με την αποστολή των δημοσιογράφων που επισκέφτηκαν τον Πατριάρχη και άλλα σημαντικά στην Τουρκία και τον Νίκο τον Ασλανίδη, και δεν τον άφησαν να μπει στην Τουρκία. Αυτά είναι μια τελευταία πολιτική που ακολουθεί ο Ερντογάν σε όσους νομίζει ότι δεν εξυπηρετεί τα δικά του συμφέροντα. Τους απαγορεύει να μπουν μέσα, εκτός το ότι φυλακίζει, προφυλακίζει, δολοφονεί. Δεν είναι μόνο ο Ιμάμογλου που φαίνεται, είναι 3.000 δημοσιογράφοι, δημόσιοι υπάλληλοι. Έχει περίπου πάνω από 100.000 κόσμος που έχει φύγει για να αποφύγει αυτή την πολιτική του Ερντογάν. Εγώ είχα την τύχη, επειδή πήγαινα αρκετές φορές στον ιστορικό πόντο, δηλαδή στα μέρη όπου γεννήθηκαν οι γονείς μου και οι γονείς, οι παππούδες φαντάζομαι πολλών από τους ακροατές, και να επικοινωνώ με τους ανθρώπους που αφήσαμε πίσω, γιατί έχουμε αφήσει χιλιάδες, να μην πω εκατομμύρια ποντίους πίσω, γιατί είχαν εξυγραμμιστεί, και επικοινωνούσαμε. Σε μια από αυτές τις αποστολές, μάλιστα ήταν και το Μέγκα μαζί μου, και μαζί με τον στρατιωτικό μου συνεργάτη, τον Στάθη τον Ταξίδη, τον εκπαιδευτικό, μας συνέλαβε η Τουρκία, η στρατοφυλακή, μας παρέπεμψε για δίκη, μας κατηγόρησε ότι προσπαθούμε να ανατρέψουμε το καθεστώς στην Τουρκία και να σπάσουμε την Τουρκία στα δύο. Είχαμε ταλαιπωρηθήκαμε, μας κρατήσανε, και με τις παρεμβάσεις του τότε Υπουργού Εξωτερικών, του Γιώργου του Παπανδρέου και άλλων φίλων του Προξένου και λοιπά, μην αναφέρομαι τώρα, κάποια στιγμή γυρίσαμε πίσω στην πατρίδα ελεύθεροι, αλλά το πρόβλημα ότι δυσκολευόμαστε να πάμε στα μέρη μας που θέλουμε να πάμε. Αυτή είναι μια πολιτική της Τουρκίας. Θα πρέπει, Γρηγόρη, το μάθημα ποιο είναι? Να καταλάβει η εκάστοτε ελληνική πολιτεία και εξουσία ότι στην μεταξύ μας σχέση δεν υπάρχουν ελληνοτουρκικά προβλήματα, δεν υπάρχουν τουρκοκυπριακά προβλήματα, δεν υπάρχουν τουρκοσυριακά. Υπάρχει ένα και μοναδικό πρόβλημα, όπως έλεγε ο αείμνηστος Μιχάλης Χαραλαμπίδης, το τουρκικό πρόβλημα. Δεν έχουμε προβλήματα εμείς. Προβλήματα έχουν αυτοί, τα δημιουργούν για να παζαρεύουν κατά το λεγόμενο τουρκικό παζάρι, μετά τον διαμελισμό κλπ. Αυτό για να ξεκαθαρίζουμε. Οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, είναι αποφάσεις του Εθνικού του Συμβουλίου από τη δημιουργία του κράτους, του σύγχρονου κράτους της Τουρκίας μετά το 23, και τα ακολουθούν με πίστη. Όλα τα κόμματα, προσέξτε, όχι ο Ερντογάν, όχι οι κεμαλιστές, όχι οι σοσιαλιστές, όχι οι αριστεροί, παρότι υπάρχουν φωτεινοί άνθρωποι μεμονωμένοι, πολλοί οι οποίοι αντιδρούν, αντιστέκονται, και γι' αυτό διώκονται στην Τουρκία. Θα πρέπει λοιπόν να καταλάβουν οι ακροατές μας ότι για μια χώρα η οποία δεν είχε και δεν έχει δημοκρατία, που βασίζεται πάνω στον παντουρκισμό και στον ιμπεριαλισμό και στον αναθεωρητισμό τώρα με τον... δεν υπάρχει συμβιβασμός και καλές σχέσεις, δημόσιες σχέσεις. Δεν κάνεις δημόσιες σχέσεις με αυτές. Συνομιλείς με τους λαούς, αναπτύσσεις τη διπλωματία των πολιτών, κάνεις πολιτισμό, και εκεί έχουμε μνημεία η Σούμελα. Το επισκέπτεται 1 εκατομμύριο κόσμος στη Σούμελα. Και δεν κάνουμε τίποτε σαν Ελλάδα
για να ενισχύσουμε την παρουσία μας. Έτσι για να γίνει κατανοητό σαν εισαγωγή. Ναι. Απλά βλέπω το ότι γενικά έχουν αποθρασινθεί τελείως. Κάνανε την Αγία Σοφιά τζαμί. Τώρα και την Αγία Σοφιά τραπεζούντος. Ένας εξίσου πολύ μεγάλος. Σκέψου. Κάνουν ένα ναό όπου βγαίνουν οι αρχιτέκτονες Τούρκοι. Το επιμελητήριο και λέει συγγνώμη, εδώ στα τζαμιά δεν πάει κανένας. Γιατί το αλλάζετε αυτό το μνημείο, τι σας πειράζει? Μνημείο 1200 ετών. Έτσι, για τον Τζαμπουκά. Όπως κλείσανε και τη μεγάλη του Γένου σχολή. Ναι, μα τα πάντα. Άλλο ένα χτύπημα, απλά κύριε Τανιμανίδη. Βλέπω ότι αυτοί έχουν αποθρασινθεί, αυτό ήθελα να σας πω. Ωραία. Και ότι δεν υπάρχει αντίδραση. Εμένα αυτό με προβληματίζει. Πολύ σωστή η παρατήρησή σας. Το θέμα δεν είναι τι κάνουν αυτοί. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς. Ναι. Η Ευρώπη, η κολοβωμένη πολιτικά Ευρώπη, η οποία συνδιαλέγεται και στηρίζει και συναλλάσσεται οικονομικά μαζί της. Η Γερμανία έχει 8.000 εταιρείες εκεί μέσα. Συμφέροντα. Η Αγγλία, ξαναλέω, η οποία είναι η καταστροφή μας συνολικά, για να το καταλάβει ο ελληνικός λαός. Τους δίνει τα Eurofighter σε μια χώρα που επιτίθεται σε εμάς, που έχει την Κύπρο υποκατοχή 51 χρόνια και δεν ανερυθρίαστα τους δίνουν 20 και 20-40. Που μιλάει για κάσους μπέλι. Μπράβο. Το κάσους μπέλι, ακούστε, επειδή για να ξεκαθαρίζουμε, όπως και η Χάλκη, αυτά είναι παρανυχίδες. Τώρα αν ανοίξει η Χάλκη, δεν ανοίξει, δεν θα αλλάξει τίποτα. Δεν θέλω τώρα αυτό. Δεν είναι εντάξει, αλλά η επέκταση στα 12 ναυτικά μίλια δεν μπορούν να αναφέρουν ότι είναι λόγος πολέμου. Το κάσους μπέλι που είναι εδώ και 30 χρόνια και πάει ο Πρωθυπουργός και λέει θα επιτρέψουμε στην Τουρκία να μπει στο πρόγραμμα εξοπλισμών με 700 εκατομμύρια κλπ. Αυτό είναι ένα 3 εκατομμύριο, προσέξτε για να το γίνει κατανοητό, να τα λέμε όλα. Το αφήγημα για χρόνια ήταν ο κομμουνισμός. Οι κομμουνιστές που θα μας κάνουν, ψυχρός πόλεμος, δισεκατομμύριων. Έπεσε αυτό. Πέσαν τα τείχη. Τώρα μας ταΐζουν ότι η Ρωσία θα επιτεθεί στην Ευρώπη να την καταλάβει. Ενώ η Ευρώπη, το ΝΑΤΟ, η Αμερική στην ουσία έχει 17 χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, παρά το σύμφωνο του 1991 ότι δεν θα τους έχει εντάξει στο ΝΑΤΟ, έχει βάλει βάσεις και θέλει να πάρει και την Ουκρανία και να διαλύσει τη Ρωσία. Αυτός είναι ο στόχος. Και βέβαια αντιδρά ο Πούτιν, λάθος βέβαια με τον τρόπο που αντιδρά όπως αντιδρά, με αποτέλεσμα να δώσει την ευκαιρία στην Ευρώπη, ο Τραμπ εντολή, να ξοδέψουμε, ξαναπούμε το νούμερο, 1-3 εκατομμύρια σε εξοπλισμό για να αμυνθούμε από την Μόσχα. Είναι γελία πράγματα αυτά. Πρόκειται περί γελιότητος, περί εμπεγμών και δυστυχώς δεν κατανοούν πώς μπορούμε όταν έχουμε αυτούς τους αστείους τύπους Μακρόν που τον πλακώνει η γυναίκα του στις φαλιάδες και δεν τρέπεται, συνεχίζει να έξω που δεν τον θέλει ο κόσμος. Αυτόν που είναι στην Αγγλία τώρα, με κάποιο σκύλο για τον καθένα ατομικά, η πολιτική που ακολουθούν είναι πολιτική συμφερόντων όχι των χωρών τους. Τις τσέπης τους και τον deal, κάνουν deal και ο κύριος Τραμπ και όλοι αυτοί οι εμπλεκόμενοι και εμείς λοιπόν ως έθνος, ως επίσημο κράτος, αντί να ομονοήσουμε, να κάνουμε μια μόνιμη εθνική στρατηγική στα μεγάλα θέματα, όπως είναι και το θέμα της αναγνώρισης της γενοκτονίας. Ναι, σφάξανε κύριε Τανιμανίδη 353.000 ανθρώπους, βιάσανε πόσες γυναίκες, η διεθνής κοινότητα γνώριζε, ανέχθηκε, το ίδιο κάνανε και τα συστημικά κόμματα που τώρα παρουσιάζονται ως πατριώτες. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει με τη γενοκτονία των Ποντίων. Αγαπητέ Γρηγόρη, δεν είναι μόνο είναι και των Μικρασιατών και των Θρακών. Βέβαια, όλων των Ελλήνων. 2 εκατομμύρια Έλληνες χάθηκαν εκεί, προσφυγοποιήθηκαν, φύγαν από τις ιστορικές τους πατρίδες που έζησαν 3.000 χρόνια δημιουργικά. Προσέξτε, εγώ η πατρίδα μου δεν είναι η Ελλάδα. Η πατρίδα μου είναι ο Πόντος, εκεί γεννήθηκαν οι γονείς μου. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, εδώ είναι το Μητροπολιτικό Κέντρο. Λοιπόν, είναι αστείο λοιπόν το επίσημο κράτος, παρότι την απόφαση του 1994 του Κοινοβουλίου, όπου πήγαμε το θέμα με εισήγηση τότε του Μιχάλη του Χαραλαμπίδη για τις 19 Μαΐου και δικής μου με τους συνεργάτους μου ως Πανελλήνια Ομοσπονδία Ποδιακών Σωματείων, όπου το φέραμε στη Βουλή, το ενέκρινε τότε ο Παπανδρέου και τα άλλα κόμματα συνέμεσαν. Και 35 χρόνια δεν κάνουν τίποτα, δεν το έχουν εντάξει. Εμένα δεν με απασχολεί άμα το ενέκρινε. Εγώ βλέπω ότι δεν αναγνωρίστηκε. Κύριε Τανιμανίδη, είναι πολύ σοβαρό αυτό. Δεν έχει αναγνωριστεί ακόμα. Οφείλουν να το εντάξουν μέσα στην ατζέντα την πολιτική
και να το διεκδικούν και από την Τουρκία και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν το κάνουν. Το κάνουμε εμείς σαν ακτιβιστικές οργανώσεις. Ναι, απλά, συγγνώμη σας διακόπτω, να βάλω μια παρένθεση. Βλέπω το ότι γενικά αυτό το σύστημα το διεφθαρμένο των τελευταίων ετών, αυτά τα κόμματα πλέον έχουν λίγο πάρει με φόβο τους Τούρκους. Εδώ σήμερα μάθαμε το ότι βρέθηκε κρυμμένο όπλο μπερέτα στον Κορυδαλό που κρατάνε αυτούς τους Τούρκους μαφιόζους. Οι Τούρκοι μαφιόζοι που ήρθαν να πούμε εδώ πέρα από τη ΜΙΤ στην Ελλάδα. Σκοτώναν προχθές, ναι, και στην ουσία φοβούνται τους Τούρκους αυτοί που κυβερνάνε, κύριε Τανιμανίδη. Πώς δηλαδή να σηκώσουν ανάστημα και να πούνε ότι εμείς αναγνωρίζουμε αυτή τη στιγμή τη γενοκτονία των ποντίων και το απαιτούμε αυτό, ή ότι κάνουμε ας πούμε μια επέκταση στο 12 ναυτικά μίλια. Για ποιο λόγο φοβούνται? Γρηγόρη, αγαπημένα μου φίλε, για τους ακροατές μας πάλι. Εγώ λέω ότι όλα τα κόμματα διαγωνίζονται, στριμώχνονται δηλαδή, να είναι σε εκδηλώσεις μνήμης που κάνουμε εδώ και 40 χρόνια και να πάρουν και το λόγο και να βγάλουν και ανακοινώσεις. Η ουσία δεν είναι αυτή. Η ουσία είναι ότι έπρεπε να συγκροτήσουν μια μόνιμη και διαρκή επιτροπή. Η Βουλή τους το όρισε αυτό. Για να προβληθεί η γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών Αρμένοι, Ασσύριοι, Μικρασιάτες, Θράκες και Πόντιοι στη διεθνή κοινότητα. Δεν το κάνουν. Γιατί φοβούνται? Όχι. Κάνετε λάθος. Φιλοτουρκικά κινούνται, αγαπητέ φίλε. Ναι. Δυστυχώς το σύμφωνο φιλίας Βενιζέλου Ισμέτη Νονού για την ελληνική φιλία που έγινε το 1931 συνεχίζει να μας στοιχιώνει. Το νατοϊκό δόγμα της ακεραιότητας της Τουρκίας συνεχίζει να λειτουργεί σε βάρος μας και δυστυχώς, ενώ εγώ βλέπω και μεμονωμένες περιπτώσεις πολιτικών πολύ αξιόλογων πατριωτών, οι οποίοι μπαίνουν στη γωνία, δεν λέω τα ακραία κόμματα τα οποία χρησιμοποιούν, έτσι δεν θέλω να μπω σε αυτή τη λογική, μιλώ τώρα για άτομα, δυστυχώς δεν τολμάει να, ένας πρώην πρωθυπουργός δεν είναι στη ζωή, μου είχε πει κύριε Τανιμανίδη, ας κάνουμε ρεάλ πολιτική, δεν θέλω τώρα να τον αναφέρω, ρεάλ πολιτική τώρα με την Τουρκία. Τι είναι πει ρεάλ πολιτική? Ρεάλ πολιτική σημαίνει η αναγνώριση των όσων έχουν συμβεί ιστορικά από μέρους της Τουρκίας και να ζητήσει συγγνώμη. Αυτό σημαίνει ρεάλ πολιτική. Ρεάλ πολιτική δεν κάνουμε εμείς το κορόιδο. Ναι, αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Πώς θα ζητήσει συγγνώμη όταν, για παράδειγμα, φέρω ένα παράδειγμα κύριε Τανιμανίδη, για να καταλάβετε τι θέλω να ρωτήσω. Λένε, δεν θα ξαναυπάρξει εορτασμός του 15 Αύγουστου στην Παναγία Σουμελά στην Τραπεζούντα. Το λέει αυτό ο Τούρκος. Ωραία, το λέει αυτό ο Τούρκος. Τι κάνει η ελληνική πλευρά, τι κάνει η κυβέρνηση, τι κάνουν τα κόμματα. Γιατί, ένα λεπτό να ολοκληρώσω. Γιατί ο Έλληνας πολίτης μπορεί όντως να προσπαθεί να διαμαρτυρηθεί, αλλά δεν τον ακούει κανένας. Γρηγόρη, τι ωραία που το έβαλες στο θέμα. Όταν έδωσε την πρώτη άδεια το 2010 ο Ερντογάν στον οικουμενικό, στον Παναγιώτα, το οικουμενικό πατέρα του κ. Βαρθολομαίο, ήταν ένα πανηγύρι για μας. Ήμασταν εκεί 7.000 άνθρωποι και με τον Αείμνη στο δράμα, στον Παύλο, ένα σπουδαίο πατριώτη Μητροπολίτη, δεν έχουμε. Υπάρχει έλλειμμα από αυτό. Ευτυχώς στην πόλη μας έχει ένας σπουδαίος ιεράρχης και πιστεύω θα αφήσει έργο πίσω του. Γυρίζω πίσω και εκατομμύρια άνθρωποι συγκινήθηκαν ότι κάθε χρόνο κλπ. Όταν είδαν οι Τούρκοι ότι αυτό έχει τεράστια απήχηση και ότι αφυπνίστηκαν συνειδήσεις στην Τουρκία Τούρκων, οι οποίοι κατάλαβαν ότι δεν είναι Τούρκοι αλλά είναι Πόντιοι. Προσέξτε. Τι έκανε? Άρχισε να κολυσίεργει το έτσι το αλλιώς και πού καταλήξαμε? Να μην μας δίνουν την άδεια και να μας το κάνουν τώρα 9 μέρες μετά, 15, στην πρόσφατη συνάντησή με τον Δημοτικό Πατριάρχη του λέει Στέφανε, είδες, καταφέραμε και κάναμε πάλι, λέω Παναγιώτατε, ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν το κάναμε στις 15 του μηνός. Η Παναγία γιορτάζει στις 15, δεν μπορεί να πηγαίνουμε ένα μήνα μετά για να είναι 20 άνθρωποι μέσα με τουρκικές σημαίες. Αυτό είναι το ένα. Το ελληνικό κράτος λοιπόν, το Υπουργείο Εξωτερικών καταρχήν, οι διπλωμάτες μας στη συνέχεια να σχεδιάσουν από κοινού, να κάτσουν σε ένα τραπέζι με όλα τα κόμματα και να αξιοποιήσουν και τους επιστήμονες που έχουν δουλέψει με αυτό το θέμα και να έχουμε μια μόνιμη πολιτική απέναντι της Τουρκίας που δεν την έχουμε. Κατά περίπτωση παίζουμε άσπρο, παίζουμε μαύρο, δεν γίνεται έτσι. Δεν περιμένουμε από την Τουρκία να αλλάξει την πολιτική της. Η πολιτική θα είναι πάντα ίδια. Σκεφτείτε ότι δεν ξέρει ο ελληνικός λαός ότι στην Τουρκία υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα πρόγραμμα που λέγεται κουρδικό και εκεί ζουν 30 εκατομμύρια Κούρδοι. Η Τουρκία δεν είναι 70 εκατομμύρια που λέει. 30 εκατομμύρια είναι Κούρδοι.
άλλα 20 εκατομμύρια είναι άλλες φυλές. Πρέπει να διαμελιστεί η Τουρκία. Μα δεν υπάρχει Τουρκία. Μπράβο. Ιδρύθηκε το 1928, Οθωμανοί είναι. Είναι μειοψηφία οι Τούρκοι μέσα στην Τουρκία, αλλά με τον τρόπο που κινούνται και με τη συνένεση των σκαλών μας σε εισαγωγικά συμμάχων και της Αμερικής, προσπαθεί να παίξει το ρόλο που παίζει, γιατί είναι μεγάλη δύναμη οικονομική κλπ. Εμείς λοιπόν από την πλευρά μας λέμε, θα συνεχίσουμε να ενημερώνουμε. Τώρα πάμε στην Κύπρο να κάνουμε μια σειρά εκδηλώσεις με αυτά τα θέματα. Και είναι και θέση του Μιχάλη του Χαραλαμπίδη που τα έχει γράψει και τα έχει πει πριν από πολλά χρόνια, αλλά δυστυχώς ούτε ο ελληνικός λαός τον άκουσε, του δώσε μόνο 1% όταν κατέβηκε στην πολιτική υποψήφιο στην Ευρωβουλή, αλλά και τα κόμματα, ενώ υιοθετούν θέσεις τους, ουδέποτε κατάλαβαν ότι η πολιτική απέναντι στην Τουρκία πρέπει να είναι σαφής, συγκεκριμένη και να αναδεικνύουν το μόνιμο και διαρκές πρόβλημα που είναι το τουρκικό πρόβλημα στην περιοχή. Ο μόνιμος ταραξίας. Γι' αυτό συνεχίζει τη γενοκτονία σε βάρος των Κούρδων, να κατέχει την Κύπρο 51 χρόνια και να μας λέει παπαριές, όχι θα κάνουμε δύο κράτη, διζώνη και τέτοια. Ένα κράτος είναι η Κύπρος και έτσι πρέπει να επανέλθει στην αρχική του μορφή. Με τους Σύριους, με όλους. Με τους Σύριους, με τον Αλτζολάνη βέβαια. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε τι λέμε, αγαπημένο μου φίλε Γρηγόρη, και χαίρομαι που αναδεικνύεις τέτοια θέματα. Πάντως, σας ευχαριστώ πολύ για αυτό που λέτε. Θέλω, επειδή δεν θέλω να ξεφύγω λίγο από αυτό που είπατε για τον Πατριάρχη. Τώρα σήμερα είμαι λίγο, θα μπορούσε κάποιος να πει ακραίος, θα μπορούσε να πει λίγο κάπως φανατικός, δεν ξέρω πώς θα με ονομάσουνε. Πάντως η αλήθεια είναι το ότι προσπαθώ να αναδείξω την αλήθεια και σαν Ορθόδοξος Χριστιανός αναγνωρίζω το ότι κάποιοι άνθρωποι που φοράνε ράσο δεν λειτουργούν όπως προβλέπει η θρησκεία. Δηλαδή, αναφέρατε τον κύριο τον Πατριάρχη τον Βαρθολομαίο. Εδώ πέρα βγαίνει τώρα ένα σκάνδαλο στην επιφάνεια όπου ο Βαρθολομαίος λέει πήρε 20 εκατομμύρια για να αποσχίσει την Εκκλησία της Ουκρανίας από το Πατριαρχείο της Μόσχας, ότι συνεργάζεται με τις μυστικές υπηρεσίες των ΗΠΑ και πάει λέγοντας. Ο Βαρθολομαίος, ο οποίος με τους Τούρκους, από ό,τι φαίνεται, τα πάει καλά. Δεν είδα ούτε δηλαδή από την Εκκλησία, αυτό που θέλω να πω, την ανάλογη αντίδραση για την Αγία Σοφιά, για τη Μεγάλη του Γένου Σχολή, για την Παναγία Σουμελά, που έχει ρόλο σοβαρό ο Πατριάρχης σε αυτά όλα. Βάζετε ένα πολύ μεγάλο θέμα. Ας πούμε δύο πράγματα, έστω και στο δημόσιο λόγο. Στην αγορά δηλαδή, η αγορά είναι ο χώρος όπου μαζευόταν οι αρχαίοι και γινόταν ο στην ποινίκα επάνω. Ας το κάνουμε κι εμείς λοιπόν, η αγορά είναι το ραδιόφωνο μας, το μέσο που μου δίνετε και σας ευχαριστώ πολύ. Και οι ακροατές και οι ακροάτες ας βγάλουν τα συμπεράσματά τους. Θα πρέπει να πούμε δύο πράγματα τώρα. Ο καθένας άλλος πιστεύει, άλλος δεν πιστεύει, άλλος είναι χριστιανός, άλλος και... Εντάξει, το σέβομαι κατά. Εμείς ως γένος έχουμε ενταχθεί στο λογική της Ορθοδοξίας σχεδόν από τότε που έγινε ο χριστιανισμός. Και άσχετα αν πιστεύει κάποιος στην ύπαρξη ή όχι του Θεού, θα πρέπει να δεχθούμε ότι έχουμε εμβολιαστεί με την παράδοση, την Ορθόδοξη, που είναι και μέσα στο DNA μας, και χωρίς αυτό, έξω από τους όποιους προβληματισμούς μας, είμαστε κοντά, μας αγγίζει. Θα πάμε λοιπόν τώρα στο Πατριαρχείο που ήταν 400 χρόνια, το χρησιμοποιούσαν οι Τουρκοί, με διάφορους τρόπους, διορίζανε, κάνανε. Και στη σημερινή κατάσταση του Πατριαρχείου. Στο Πατριαρχείο τι υπάρχει? Ο Πατριάρχης τι είναι? Είναι ο Επίσκοπος Κωνσταντινούπολεως. Εκεί τι έχει? 2.000 Έλληνες, παππούδες. Και άντε να έχει και 50.000 Ορθόδοξους, δεν ξέρω πόσους. Λέω εγώ τώρα, 100.000. Ο Πατριάρχης βάλετε καθημερινά, προσέξτε, είναι Τούρκος πολίτης, έτσι. Βάλετε μονίμως, ανεβαίνει έναν Γολγοθά συνεχώς. Πρέπει να ισορροπεί μεταξύ Τουρκίας, εγκληματικής Τουρκίας, και ενός Πατριαρχείου το οποίο συρρυκνώνεται διαρκώς και από ιερείς και από πίμνιο. Πρέπει να κρατήσει την πρώτο καθεδρία στον χώρο της Ορθοδοξίας και το κάνει και ισορροπεί. Βλέπετε λοιπόν ότι πράγματι το θέμα της Ουκρανίας, που είναι πολύ μεγάλο και δεν θα ήθελα εγώ τώρα να το... Ναι, κατανοητό. Όχι. Κατανοώ ότι και αν έκανε μια τέτοια κίνηση η οποία είναι φιλοαμερικανική για να γίνει κατανοητό, δεν το έκανε προς όφελός του, να τα πάρει να τα κάνει τι, ούτε παιδιά έχει ο Πατριάρχης, ούτε σπίτια έχει, ούτε παίρνει τίποτε μαζί του. Ναι, εντάξει, απλά η στάση του γενικά δεν είναι όπως θα περίμενε κανένα. Κι όμως επέτρεψέ μου Γρηγόρη, εγώ δεν με ειλικρίνεια στο καταθέτω, είμαι πολύ έτσι αντιδραστικός, αλλά ο Πατριάρχης πρέπει να τον κρίνουμε κάτω από άλλα
όπου χρειάστηκε να παρέμβει. Αυτός λειτουργήσε τη Σουμελά, αυτός μνημόνευσε τους νεκρούς της γενοκτονίας, αυτός μνημόνευσε τους πρώτους μέσα στην Τουρκία το έχει κάνει. Και έχει δεχθεί. Εντάξει, δεν συμφωνώ απόλυτα, είναι υγιές να διαφωνούμε. Είναι υγιές να διαφωνούμε. Σας λέω τι έχει κάνει, εγώ δεν λέω αν συμφωνώ. Ναι, το θέμα είναι τι δεν έχει κάνει, κύριε Τανιμανίδη. Αυτά εδώ πέρα πρέπει να τα κάνει. Δηλαδή, άμα το πούμε, συγγνώμη, άμα το πούμε και μπράβο για αυτά, τι να πω. Το θέμα είναι τι δεν έκανε. Όσο είναι αυτός, κάναν την Αγιά Σοφιά τζαμί, όσο είναι αυτός, κλείσανε του μεγάλου του. Πώς αντέδρασε, κύριε Τανιμανίδη. Εντάξει, δεν είναι το θέμα όμως ο Πατριάρχης τώρα. Δεν θέλω να αντλήσω αυτές τις πληροφορίες. Κοιτάξτε, ούτε γραφείο τύπου είμαι, ούτε. Όχι βέβαια, μα τζάμπα την κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Αυτός είναι μια μεγάλη προσωπικότητα η οποία, προσέξτε, δεν συνομιλεί κανείς με τον Τραμπ. Είναι ο μόνος που συνομιλεί σε πρώτο επίπεδο και παράγει και αποτελέσματα. Προσέξτε, για το έθνος. Κρατήστε το αυτό. Δεν μπορώ να πω περισσότερα πράγματα. Ωραία. Δημόσια. Όμως η επίσημη ελληνική εκκλησία, να έρθω σε αυτό που είπατε που μας ενδιαφέρει, εάν μπείτε σας παρακαλώ Κυριακή πρωί στην R2 που μας έχει ζαλίσει τον έρωτα, να έχει μόνο τη Μητρόπολη Αθηνών, και τώρα έμαθα ότι ευτυχώς ανακοίνωσε ο Φιλόθεος ότι θα αρχίσει να δείχνει και μια φορά Θεσσαλονίκη τους ναούς μας. Θα δείτε 50 παπάδες, 50 δεσποτάδες, 50 ψαλτάδες και 5 άτομα μέσα στην εκκλησία. Προσέξτε. Ντροπή. Ξέρετε γιατί? Γιατί ο κόσμος έχασε την αξιοπιστία του απέναντι στο ράσο και όχι του μαχόμενου παντρεμένου οικογενειάρχη ιερέα. Όχι. Απέναντι στους ιεράρχες που έχουν μετατρέψει την εκκλησία, η διοικούσα εκκλησία, σε δεσποτική, νομίζουν ότι είναι εταιρεία τους. Σωστό. Και κινούνται σε προσωπικό επίπεδο. Αυτό πρέπει να χτυπηθεί. Τα έλεγε ο Σταμούλης, ο αείμνηστος, ο καθηγητής. Τα λένε πάρα πολύ. Φτάσαμε λοιπόν ο Τατσόπουλος, ο γνωστός συγγραφέας, αξιόλογος, να βάλει κατά τις χρησιμοποιείς, με κακό τρόπο βέβαια, να βάλει ότι πώς χρησιμοποιούν αυτοί οι άνθρωποι το λαό κλπ. Για άλλους λόγους από αυτούς που τους αναθέσαν. Ένα μεγάλο θέμα. Εργαλειοποιούν την πίστη στην ουσία, είναι η άποψή μου, κύριε. Κάποιοι, ενώ υπάρχουν και άγιοι άνθρωποι. Σίγουρα υπάρχουν και εξαιρέσεις. Εγώ βλέπω να μετατρέπουν το Άγιο Όρος σε μουσείο, βλέπω να κάνουν κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις. Ο κόσμος δεν έφυγε από τις εκκλησίες γιατί δεν πιστεύει. Ο κόσμος έφυγε από τις εκκλησίες γιατί μαθαίνει ότι παίρνουν μίζες, μαθαίνει το ότι βάζουν τα ρήφα στους γάμους, ένα μυστήριο ας πούμε που θα έπρεπε να είναι δωρεάν. Έχουν απογοητευτεί. Στον τελευταίο γάμο του γιού μου, του μεγάλου του γιατρού, όχι του Σάκη, του γνωστού τηλεοπτικού, του γιού μου, έχω 3 παιδιά εγώ, με κυνηγούσε ο διάκος επί 2 ώρες να το δώσω και το σκυλόπισα δημόσια. Ναι. Ρίστε τρελός, δεν τρέπεσαι λίγο. Αυτό κάνετε λίγο στον κόσμο. Εγώ μπορώ να δώσω ό,τι θέλω στην εκκλησία, αλλά μπορεί να καταλαβαίνεις τι. Και εγώ το ίδιο έζησα με τη βάφτιση όταν βάφτισα ένα παιδί, με φώναξε μέσα και μου ζήτησε 200 ευρώ. Εγώ τα λέω ανοιχτά, 200 ευρώ. Και το ρώτησα, πάτερ, εγώ να τα δώσω τα λεφτά. Για ποιο λόγο? Για τα φώτα, λέει. Ποια φώτα, ρε, τώρα 200 ευρώ για τα φώτα. Λοιπόν, επομένως για να κλείσουμε, ας μείνουμε στο τι είπε ο Ιησούς Χριστός. Ας διαβάσουν λίγο το Φιλόθεο Θεό, ας μπουν στα μέσα να δουν τι λέει. Ας δουν τι λέει ο Φιλόθεος, ο νυν Μητροπολίτες μας. Ας δουν τι λέει ο Μεσογέας. Υπάρχουν φωτεινοί άνθρωποι, πολύ σπουδαίοι. Ας είναι μακριά από αυτούς που διοικούν με αυτόν τον τρόπο τον δεσποτικό την εκκλησία. Και ας μείνουν στο αγάπη τον πλησίωσιο σε αυτό. Δώσε το ένα σου πουκάμισο. Η γυναίκα και ο άντρας είναι τα ίδια πράγματα. Οι ίδιες οι οντότητες. Αυτά είπε ο Χριστός. Δεν είναι αυτά που λένε αυτοί. Έτσι ακριβώς. Κύριε Τανιμανίδη, επειδή έχω ποντιακυριζά και επειδή πραγματικά είμαι περήφανος γι' αυτό. Η αγωνιστική σου διάθεση. Επειδή είμαι περήφανος γι' αυτό λοιπόν και βλέπω το ότι οι πόντοι είναι ενωμένοι, χαίρομαι πραγματικά που κρατάνε ψηλά την παράδοση. Δηλαδή, το λέω και ανατριχιάζω. Τυχαίνει, ας πούμε, να συναντηθώ με κάποιον σε κάποιο πανηγύρι, να δω τους πόντιους ενωμένους, να χορεύουν, να αγκαλιάζονται, να θυμούνται. Εδώ αυτό δεν υπάρχει τόσο πολύ στην Ελλάδα και θα ήθελα να σας ρωτήσω, τι θεωρείτε ότι φταίει που οι Έλληνες δεν ενώνονται ενώ έχουν κοινό εχθρό? Θα σε εξηγήσω. Καταρχάς, να διευκρινίσουμε κάτι. Όλοι εκ καταγωγής, Μικρασιάτες, Πόντοι, είναι κριτικοί. Έχουμε το ελληνικό DNA, το οποίο μας ξεχωρίζει όχι από τους άλλους. Μας ξεχωρίζει για το πνεύμα μας, για την ιστορία μας, για τον πολιτισμό μας. Έτσι. Αυτά είναι
Ξεκάθαρα πράγματα. Τώρα, ο ποντιακός ελληνισμός στα γλέντια, στην επικοινωνία, στην παράδοση, στη διατήρηση είναι ενιαίος. Οργανωτικά είναι πολύ διασπασμένος όμως και αυτός, όπως υπάρχει παντού, γιατί υπάρχει η αλαζονία της εξουσίας, υπάρχουν οι προσωπικές επιδιώξεις μας, γιατί το λέω εγώ που υπήρξε ο παγκόσμιος πρόεδρος των ποντίων πολλά χρόνια, οπότε δικαιούμαι να έχω αυτή την άποψη, δεν θα παρεξηγηθώ. Όμως ας δούμε, το ίδιο συμβαίνει και στην Ελλάδα. Η Ελλάδα συγκροτήθηκε κατά τη δημιουργία της πάνω στην αναξιοκρατία, στο Ρουσφέτη και στους Πελοποννήσιους. Λοιπόν, διαχωρίστηκε ο ελληνισμός, οι Μικρασιάτες, οι πρόσφυγες. Δυστυχώς ο καθένας τεκινού λέει λοιπόν το δικό του. Το ίδιο συμβαίνει και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο που είναι η εικόνα μας που εμείς τους στέλνουμε εκεί. Δέστε την αριστερά, είναι 17 κομμάτια. Ναι. 17, είναι ντροπή. Δέστε τη δεξιά, είναι 7 κομμάτια. Δηλαδή όπου και να κοιτάξεις όλα είναι οι προσωπικοί στόχοι μπαίνουν μπροστά από τους συλλογικούς. Ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί. Θα βρούμε τον τρόπο, θα δούμε το πρόγραμμα και μπορούμε να μεγαλουργήσουμε. Έτσι λέγαμε, απαντήσαμε στον Τσέρτσι όταν είχε την πρόθεση να επιτεθεί στην Ελλάδα και του απήντησαν ότι μεγάλο βασιλιά, όταν οι Έλληνες ενωθούν δεν μπορεί να την νικήσει, θα χάσει. Και έχασε. Το ίδιο συμβαίνει και τώρα. Αυτή είναι το μήνυμα, έρχεται από τότε. Από τότε. Δυστυχώς δεν το κατανοούμε. Εγώ ελπίζω, αυτό προσπαθώ να μεταφέρω στα παιδιά μου, στους ανθρώπους μου, ότι μπορεί να διαφωνούμε Γρηγόρη, ιδεολογικά, πολιτικά, πολιτισμικά, αλλά μπορούμε ενιαία να διεκδικούμε τα θέματά μας που αφορούν την πατρίδα, έτσι, που είναι θέματα επιβίωσης. Ως λαός, ως ενωμένος λαός. Είχαμε πάντως και κάποιους άλλους λαούς. Θυμάμαι μια παλαιότερη δήλωσή σας που είχατε πει ότι είμαστε στο πλευρό των Αρμενίων και εννοείται ότι είμαστε στο πλευρό των Αρμενίων, όπως αδέρφια μας είναι και οι Ορθόδοξοι Σέρβοι και κάποιοι άλλοι λαοί σε αυτό το πλανήτη. Βλέπουμε όμως ότι γενικά ακόμα και σε αυτούς έχουμε γυρίσει την πλάτη. Δηλαδή έχουν σπάσει γέφυρες με αρκετούς λαούς που είχαμε χρόνια σχέσεις. Κοιτάξτε, ανοίγεις πάλι ένα άλλο θέμα. Κάποτε ο Σερζετάκης, ο αείμνηστος πρόεδρος, είχε πει, νομίζω πέθανε, είχε πει ότι είμαστε ανάδελφο έθνος. Εγώ διαφωνώ. Νομίζω ότι δεν μετράμε οι λαοί και ο κόσμος δεν μετριέται με το αίμα. Τα έχει πει ο Ισοκράτης. Με το ομόγλωσσο, το ομόθυσκο, με την ίδια δηλαδή κουλτούρα, τον πολιτισμό, ότι και εμείς αυτά έχουμε τρομαστική. Ακούστε Γρηγόρη, για να κάνουμε και ένα πέρασμα έξω από την κρίνια που κάνουμε. Εσύ επισημαίνεις τα στραβά για να μπορέσουμε να τα διορθώσουμε. Η αλήθεια είναι αυτή. Για να τα διορθώσει, να πούμε 3 πράγματα, αφού μου δίνεις τον χρόνο. Αυτά είναι πολιτικά θέματα. Ναι, αλλά τους πολιτικούς τους εκλέγουμε εμείς. Λοιπόν, ας προβληματιστούμε. Μπορούμε να εκλέγουμε τον οποιονδήποτε που νομίζει και λέει ότι θα σώσει την πατρίδα έτσι επειδή είναι ωραίος, δυνατός? Όχι. Να έχουμε σκέψη, να μην απέχουμε από τις εκλογές τα νέα παιδιά. Το δεν πάω είναι σε βάρος μας και να επιλέξουμε τους καλύτερους ανθρώπους καταρχάς. Η ιδεολογία είναι μετά. Οι άνθρωποι έτσι έλεγε ο αείμνηστος πατέρας μου. Ανθρώπους δώσαμε. Ανθρώπους, άμα βάλεις έναν γκάνγκστερ να υπηρετήσει τον χριστιανισμό θα μείνει γκάνγκστερ. Δεν θα αλλάξει. Λοιπόν, είναι το πρώτο. Το δεύτερο στοιχείο που πρέπει είναι να γυρίσουμε στο κύτταρό μας που είναι η οικογένεια, στις κοινωνίες μας, τις οποίες αφήσαμε και διαλύθηκαν. Δυστυχώς. Και διαλύονται συνεχώς. Η woke agenda που είναι όλα αυτά που λένε κλπ. Αυτό ποιος δεν διαφωνεί για τα δικαιώματα όλων, οπωσδήποτε. Κανείς δεν διαφέρει από κανένα. Δεν μπορεί όμως να κυριαρχεί στη ζωή μας η woke agenda και να αγνοείται η οικογένεια. Είναι γνωστό ότι το δημογραφικό στην Ελλάδα είναι καταστροφικό. Εμείς σε 50 χρόνια θα είμαστε 6 εκατομμύρια και οι γείτονες μας θα είναι 200. Αυτό είναι τραγικό και δεν κάνουμε καμιά πολιτική για να στηρίξουμε την μητέρα που θα γεννήσει και το δεύτερο και το τρίτο, την οικογένεια. Αυτό για να ξεκαθαρίζουμε σαν δεύτερο στοιχείο. Το τρίτο στοιχείο, σε σχέση με τους άλλους λαούς, θα δούμε οι λαοί είναι αυτοί που καταρχάς είναι γνωστό ότι πρέπει να πατήσουμε πάνω στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία. Έχουν υποθεί όλα από τους μεγάλους
αρχαίους φιλοσόφους, τους οποίους έχουμε βάλει στη γωνία. Και ο κάθε τυχοδιώκτης εμφανίζεται δίθεν γέροντας από εδώ, δίθεν θα μας πει από εκεί. Αστιότητες. Δεν ακούμε δηλαδή τύπο Αριστοτέλης, τύπο αυτός, αλλά ένας παππούς που βρέθηκε σε μια γωνία και κάνει τον καλόγερο, δεν ξέρω τι κάνει. Εγώ λέω για μεμονωμένες που εκμεταλλεύονται και εμφανίζονται. Ο Αβακούμ έφαγε ένα εκατομμύριο και 2 Η διαφθορά λοιπόν, η διαφθορά είναι ένα βασικό πρόβλημα της Ελλάδας. Μιας και συζητάμε όμως για τους γκάνγκστερς και για τη διαφθορά. Μπορεί να περάσουν σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης τα θέματα μας, η ιστορία μας. Δεν υπάρχει αναφορά στην ιστορική παρουσία του ελληνισμού της Μαύρης Θάλασσας. Τίποτε σχολείο. Επίτηδες. Όλα αυτά κύριε Τανιμανίδη. Θέλω να προσθέσω κάτι σε όλο αυτό που λέτε. Και να είμαστε πρότυπα εμείς για τα νέα παιδιά. Βέβαια, πρέπει να γίνουν όλα αυτά. Αλλά για να γίνουν όλα αυτά θα πάω στη ρίζα του προβλήματος. Η ρίζα του προβλήματος είναι ότι πλέον δεν υπάρχει κράτος δικαίου. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη και από εκεί και πέρα η κατάσταση ξεφεύγει. Θέμα πολιτικής, ναι, για να ολοκληρώσω. Ξεφεύγει η κατάσταση, διότι όταν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κοιτάνε μόνο τα χρήματα, κοιτάνε τη φιλαργυρία τους δηλαδή, κοιτάνε τη φιλοδοξία τους, κοιτάνε να χτίσουν περιουσίες χωρίς να υπολογίζουν μια ιστορία, έναν λαό, τις αξίες, την παράδοση, φτάνουμε εδώ που έχουμε φτάσει σήμερα. Το θέμα είναι ότι φτάσαμε εδώ που φτάσαμε και συνεχίζουμε με την ίδια ρότα. Δεν βλέπω να αλλάζουμε. Δεν βλέπω δηλαδή να υπάρχει πλέον η αντίληψη να κατανοήσουμε το ότι οι διεφθαρμένοι δεν πάνε στη φυλακή, το ότι αυτή η πολιτική ας πούμε δεν είναι εκπρόσωποι μας και να συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο σκέψης για να καταλήξουμε ότι πλέον χρειάζονται άνθρωποι οι οποίοι είναι πατριώτες, άνθρωποι που θέλουν να κάνουν την Ελλάδα μεγάλη, κύριε Τανιμανίδη. Γρηγόρη, αγαπημένο μου, σε ακούω τη φωνή αγωνία σου όπως τα καταθέτεις. Εγώ είμαι πιο αισιόδοξος, δεν είμαι απεσιόδοξος. Κρατάω το μήνυμα του Νιόνιου, του μεγάλου Σαββόπουλου, συμπολίτη μας, που άνοιξε δρόμους. Έτσι, αν ο Χατζηδάκης μας ταξίδεψε σε θάλασσες μακρινές και ονειρευτήκαμε, αν ο Θοδωράκης μας έκανε να αγωνιστούμε, ο Ξαρχάκος μας ικανοποίησε μαζί με τον Μαρκόπουλο, τον Λοΐζο και όλους αυτούς. Ο Νιόνιος άνοιξε δρόμους και είπε ότι όσο το παιδί ενδιαφερόμαστε για το παιδί, υπάρχει ελπίδα σε αυτόν τον τόπο. Επομένως ας δούμε την παιδεία, ας επενδύσουμε πάνω στα παιδιά μας, ας βρούμε καλούς δασκάλους και ας στηρίξουμε την προσπάθεια αναμόρφωσης της παιδείας μας, που δυστυχώς έχει τεράστια προβλήματα. Τώρα θα μπορούμε να μιλάμε ώρες, γιατί πιστεύω ότι τα νέα παιδιά είναι πολύ καλύτερα από εμάς. Έχουν όλες τις προϋποθέσεις, εκτός ότι είναι πιο μορφωμένα κλπ. Δεν το συζητάω. Εμείς είμαστε αγράμματοι τεχνολογικά, για να ξεκαθαρίζουμε, έτσι. Η δική μου γενιά εννοώ, και είναι και υπεύθυνη για αυτό που κάναμε στην πατρίδα. Δεν φταίνουν τα παιδιά μας. Ας δώσουμε λοιπόν την ευκαιρία, ας τα στηρίξουμε και πραγματικά θυσιαστούμε τουλάχιστον για τα παιδιά. Η πατρίδα θα πάει καλύτερα. Ναι, απλά πρέπει να υπάρχουν και παιδιά με την υπογεννητικότητα τώρα. Έχουμε 68.000 νεογέννητα κάθε χρόνο. Φανταστείτε πόσο λίγοι Έλληνες γεννιούνται και πόσοι πεθαίνουν, δεν πρέπει να υπολογίζουμε. Γρηγόρη, ο μεγάλος μου γιος είναι γυναικολόγος και μου λέει, πατέρα, γεννιόντουσαν 120 παιδιά, χιλιάδες και γεννιούνται 60. Ναι. Κατάλαβε τη δουλειά δηλαδή, λέω πλάκα κάνει. Αφανιζόμαστε. Ναι, εγώ έχω 3 παιδιά, ο αδερφός μου έχει 3 παιδιά. Τα παιδιά μου έχουν 2 σάκες και τώρα περιμένουμε και ένα δεύτερο από το μικρό. Να σας ζήσουν, υγεία να έχουν. Πρέπει να βοηθήσουν οι γονείς, οι γιαγιάδες. Πώς να κάνουμε. Όχι, δεν το ρίξουμε στην οικογένεια. Το κράτος πρέπει να δώσει κίνητρα στις μανάδες. Μα συμφωνώ. Εγώ θέλετε να σας πω τι θα πίστευα. Ότι τα 5 χρόνια πρώτα η μητέρα πρέπει να παίρνει 1.000 και να κάθεται σπίτι και να μεγαλώνει το παιδί της. Ή να έχει το αφορολόγητο. 5.000, στο δεύτερο 10, στο τρίτο 15, στο τέταρτο 20. Συμφωνώ. Δηλαδή πώς θα μπορώ, αντί να πάνε τα λεφτά σε φραπέδες, εξοπλισμούς δισεκατομμυρίων, τα οποία δεν παράγουν τίποτε. Δώσαμε εμείς 5 δισεκατομμύρια, ήρθαν οι Τουρκοί, δώσαν 10. Αυτό τι είναι. Μα υπάρχουν τα χρήματα στα κρατικά ταμεία. Απλά υπάρχουν και αυτοί οι μαφιόζοι που σχολιάζουμε, αυτοί οι διεφθαρμένοι που έχουν λαιλατίσει τα κρατικά ταμεία. Ο ΠΚΠ. Τελειώσαν τον πρωτογενή τομέα με τον ΟΠΚΠ. Σίγουρα υπάρχουν στα κρατικά ταμεία όμως και τα χρήματα για να φτιάξουμε νοσοκομεία η Ελλάδα. Γενικά με αυτή τη σκληρή φορολογία θα μπορούσε να κάνει πολλά πράγματα. Έχουμε μπλέξει, είμαστε όμοιροι μιας διεφθαρμένης κατάστασης. Πλέον είναι δεδομένο, το βλέπουμε καθημερινά. Λίγο δεν ξέρω αν είναι διεφθαρμένη, αλλά είναι μια παγιωμένη κατάσταση όπου. Καλά, διεφθαρμένη είναι σίγουρα, κύριε Τανιμανίδη, δεν το αλλάζω αυτό.
Είμαστε ο μεγαλύτερος εφοπλιστικός από άποψη βαποριών στη θάλασσα τομέας παγκόσμια. Προσέξτε, μιλάμε για... έχουν τεράστια νούμερα τα οικονομικά τους. Αναπτυξιακά, τουριστικά είμαστε από τις μεγαλύτερες χώρες. Δυστυχώς δεν έχουμε ανάπτυξη όμως, δηλαδή δεν παράγουμε τίποτα. Ούτε καν τον πολιτισμό μας δεν παράγουμε για να τον πουλήσουμε. Είναι ντροπή και κρίμα αυτό. Θα πρέπει λοιπόν. Έχουμε 400.000 παιδιά στο εξωτερικό. Εγώ έχω ανήψια 30άριδες με σπουδές, λαμπρές σπουδές που ζουν και παίρνουν 15 και 20.000 στην Ελβετία και γιατί να γυρίσουν πίσω. Μα αφού δεν τους δίνει ευκαιρία κάτι τέτοιο εδώ. Αλλά παρόλα αυτά, ξαναλέω, είμαι αισιόδοξος. Είμαι αισιόδοξος για τη νέα γενιά με ανθρώπους σαν και σαν Γρηγόρη. Ταλαιπωρημένη είναι η νέα γενιά, κύριε Τανιμανίδη. Επειδή έχουμε 4-5 λεπτάκια, θέλω να σας το πω αυτό. Είναι ταλαιπωρημένη η νέα γενιά. Και οι περισσότεροι φεύγουν στο εξωτερικό, διότι εδώ πέρα δεν βλέπουν να έχουν μέλλον. Και είναι πολύ λυπηρό αυτό. Και να βλέπεις μια κυβέρνηση να λέει ότι θα φέρει από τριτοκοσμικές χώρες μετανάστες, είτε παράνομα είτε νόμιμα, ως εργατικά χέρια για να αντικαταστήσουν ποιους, εμάς. Πολύ σωστή παρατήρηση. Δεν θα ήθελα. Κοιτάξτε, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια συζήτηση για την παρούσα κυβέρνηση, για την προηγούμενη κυβέρνηση, για την επόμενη. Ο Σαββόπουλος, ο Νιόνιος, είχε πει κάτι πολύ σημαντικό, που ήταν στον χώρο της αριστεράς, ανένταξος, και μετά κάποια στιγμή που κοιτούσα, λέει, τα debate και έλεγα, άντε να βγάλουμε το Μητσοτάκη έξω, το βγάζουμε. Και βλέπω τους άλλους. Ποιος θα μας κυβερνήσει, ποιος από όλους. Θέλω να πω ότι υπάρχει και έλλειμμα πολιτικών. Εκτός από εντάξει, όμως 50 χρόνια οι ίδιοι και οι ίδιοι το έχουμε φάει, το έχουμε φάει το παραμύθι μέσα στη μάπα. Καλύτερα κάποιο καινούριο πρόσωπο κι ας μας βγει σκάρτο παρά οι ίδιοι και οι ίδιοι. Γρηγόρη, το θέμα είναι σε εμάς τους πολίτες που πρέπει να επιλέξουμε. Που δεν πάμε να ψηφίσουμε το 40%. Σωστό. Αυτή είναι απαράδεκτη που δεν πάμε να ψηφίσουμε. Και άρα έχουμε και ευθύνη. Δεν μπορούμε να γκρινιάζουμε γιατί μας κυβερνάμε, εμείς το βγάλαμε. Μια άλλη πολύ μεγάλη συζήτηση που θα μπορούσαμε να κάνουμε κάποια στιγμή είναι για την οθεία και την εκλογική διαδικασία, αλλά εκεί θα πούμε σε βαθιά νερά. Να πούμε και για αυτά. Γιατί είμαι πεπισμένος στο ότι υπάρχει νοθεία. Κύριε Τανιμανίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Όχι, σας ευχαριστώ για τον χρόνο που μου δώσατε και την ευκαιρία να μοιραστώ μαζί σας και με τους ακροατές και τις ακροάτριες τις αγωνίες μου, τους προβληματισμούς μου και κάποιες θέσεις μου, και να πω ότι συνέλληνες, αγαπημένοι μου φίλοι, συμπολίτες, ψηλά το κεφάλι. Ψηλά το κεφάλι. Η Ελλάδα βέβαια λέμε ποτέ δεν πεθαίνει, αλλά δεν πεθαίνει αν κάνουμε κάτι εμείς. Γιατί αν δεν κάνουμε, όλα κάποια στιγμή τελειώνουν. Έτσι ακριβώς. Υγεία και ευλογία να έχετε. Καλό μεσημέρι, κύριε Τανιμανίδη. Υγεία και ευλογία δεν λοιπόν. Έγινε. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε. Γεια σας.